Στακ. Έλα βάλτε μαλάκι. Get rich, die young, MD, βρωμικά μυαλά, όχι SUV, Volkswagen Fox, συνοδηγός στα δρομολόγια. Θέλω να βρέξει φράγκα επιτέλους, μες στα πάρκα κάνουν rain dance. Θέλω σαν τρό και να μπει ένα τέλος, πρέπει να σκέφτομαι πιο κόφι. Δεν ψάχνω να αποδείξω το τι είμαι, δεν γαμιούνται λέω εγώ είμαι legit. From the parks, from the streets, ας τις κόνες τρίψε ένα μπουρί. Ο δικός μου έχει πάλι δουλειές, μες στο ξιαχρέ, 3 καλιαλίν. Every day ζούμε same shit, every morning θέλω ένα kill. Δεν θέλουμε κομμάτι από την πίτα, φέρω όλη την πίτα να έχουμε μαντσίλες. Οι φίλοι μου δεν είναι πρόβλημα, ούτε γορίλες, μα θα σας κεράσουμε ψ. Όχι άλλη κόκα, φτάνουν οι φρίκες, μόνο τσουριά θέλουν οι ασφαλίτες. Ξέρω καλά τις είπε με τις business, κι ας μην δεν πούλησα ούτε ένα τζίρε. Δεν είναι πως δεν έχουμε να ζήσουμε, απλά γουστάρουμε αντένα στο full. Σε σβάζουνε στο καδεύρε μαλάκα, φαντάσου να έκανες και κανένα book. Δεν έχεις ιδέα το τι αγοράζει, σου λένε για σκάν και είναι κανένα βου. Όλοι μιλάνε και λένε για όπλα, στη μάπα μου τέπο δεν βγήκε κουμπούρι. Τρέχω, δεν θέλω δουλειά. Σε κάνουν κοιτάτε χωρίς το σουγιά. Είμαι μέσα στα ανατολικά, μέχρι δυτικά. Δεν σβήνω πως μπα. Ας τη βρωμιά, δεν πίνω ξανά. Κάπα στρώσ' άλλη μια μυτιά. Στη γειτονιά, στα ίδια ξανά. Το πάρκο έχουμε κάνει σινεμά. Τρέχω, δεν θέλω δουλειά. Σε κάνουν κοιτάτε χωρίς το σουγιά. Είμαι μέσα στα ανατολικά, μέχρι δυτικά. Δεν σβήνω πως μπα. Ας τη βρωμιά, δεν πίνω ξανά.